Gamer, Stigman Base Jumper 2. Χαμηλώσει τη φωνή, δεν μου αρέσει να ακούω αυτή τη μαλακία τη μουσική. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχω βάλει στην άκρη τα λεπτά που τραβάω βίντεο. Αριστερά, πάνω γωνία. Να κάνουμε λίγα jumps. Εδώ, εκεί, σε ό,τι λεπτά. Καλά. Όχι, δεν χρειάζεται. Τι είναι αυτό? What? Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Επιστρέψαμε. Πήρε μεγαλύτερη φόρα και ζουμ. Ναι. Ξανά. Έλα πάμε. Το έχω. Λίγο χαίρομαι πάνω σε κανένα κτίριο. Για λίγο. Ξανά. Το έχω. 100%. Τρέχα. Πήδαμε ψηλά. Έλα. Άντε, γεια. Πω, μόνο εγώ τα καταφέρνω αυτά. Και αυτό το βίντεο για σήμερα. Κάντε like, subscribe. Άντε, γεια.